Καλησπέρα. Θα δείξουμε πώς γίνεται η επεξεργασία εικόνας μέσω ενός open source προγράμματος, συγκεκριμένα μέσω του editor ipxlr.com. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο διατίθεται δωρεάν και online στο διαδίκτυο, καθώς και σε Android application για κινητά τηλέφωνα. Είναι μια εύκολη, χρήσιμη και δυνατή φιλική προς το χρήστη εφαρμογή. Αρχικά, με το που πληκτρολογήσουμε αυτή τη διεύθυνση σε ένα φυλλομετρητή, μας ανοίγεται αυτό το παράθυρο. Πρόκειται για την εικόνα που θέλουμε να επεξεργαστούμε. Εμείς θα εισάγουμε μία εικόνα από τον υπολογιστή. Την πρώτη μας εικόνα, η οποία έχει τραβηχτεί από DSLR Nikon D3000 στο Λονδίνο, στην περιοχή Waterloo Bridge. Στόχος μας είναι να δώσουμε περισσότερο μπλε στη θάλασσα, να κάνουμε περισσότερο ζωντανά τα κτίρια, τις γέφυρες και τα πλοία, καθώς και να ασπρίσουμε περισσότερο τα σύννεφα, για να μην φαίνεται έντονη συννεφιά. Αρχικά θα παρουσιάσουμε το περιβάλλον του editor ipxlr. Βλέπουμε πως πάνω έχουμε ένα μενού, όπου υπάρχουν διάφορες δυνατότητες στο καθένα. Αριστερά έχουμε κάποια σημαντικά εργαλεία, όπου κάθε εργαλείο έχει τις δικές του ιδιότητες, όπως παρατηρούμε εδώ πάνω. Και δεξιά έχουμε τον πλοϊκό, όπου μπορούμε να ζουμάρουμε σε ένα συγκεκριμένο σημείο της εικόνας μας και το αντίστροφο. Κάτω έχουμε τα επίπεδα που θα αναφερθώ σε λίγο. Και τέλος το ιστορικό, όπου εκεί αναφέρονται οι επεξεργασίες που κάνουμε κάθε φορά στην εικόνα μας. Τέλος, έχουμε τα επίπεδα. Όπως βλέπουμε, έχουμε το φόντο. Το φόντο αφορά πάντα την πρώτη βασική εικόνα που εισάγουμε, καθαρή πριν υποστεί οποιαδήποτε επεξεργασία. Βλέπουμε εδώ ότι είναι κλειδωμένη. Θα ανευθυνθούμε τώρα στο διπλό επίπεδο. Με δεξί κλικ, όπως έδειξα, διπλό επίπεδο. Δημιουργούμε το διπλό επίπεδο. Αλλά τι είναι το διπλό επίπεδο? Αρχικά, οποιαδήποτε αλλαγή κίνηση κάνουμε στην εικόνα, είναι καλό να δημιουργούμε το διπλότυπο, το διπλό επίπεδο. Γιατί αν μετανιώσουμε για κάποια αλλαγή που κάνουμε, θα μπορούμε εύκολα να πάμε στο αμέσως προηγούμενο βήμα που είχαμε κάνει επεξεργαστεί την εικόνα, χωρίς να χάσουμε τις παλιές μας επεξεργασίες. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο και σε κάθε αλλαγή θα γίνεται το διπλότυπο. Αφού έχουμε κάνει το διπλότυπο, θα αναφερθούμε στη φωτεινότητα και στην αντίθεση. Από το μενού προσαρμογή επιλέγω φωτεινότητα και αντίθεση. Η φωτεινότητα ρυθμίζει το φως, δίνει ή παίρνει φως από την εικόνα, ενώ η αντίθεση, όταν ανεβάζουμε την αντίθεση, μειώνονται οι τόνοι του γκρι και αντίστροφα. Όταν μειώνεις την αντίθεση, ανεβαίνουν οι τόνοι του γκρι. Θα δώσουμε στη φωτεινότητα τη τιμή -4 και στην αντίθεση τη τιμή 7. Βλέπουμε πως άμα ξεκλικάρω εδώ, πάω στην προηγούμενη εικόνα που είχα, δηλαδή τη βασική, το φόντο, και βλέπουμε ότι έχει υποστεί μια μερική αλλαγή. Πριν προχωρήσουμε στην επόμενη μας αλλαγή, θα κάνουμε πάλι διπλό επίπεδο και θα αναφερθούμε στον κορεσμό. Από το μενού προσαρμογή πατάμε απόχρωση και κορεσμός. Ο κορεσμός τώρα, όσο αυξάνεται, τόσο πιο ζωηρή, ζωντανή η εικόνα γίνεται. Θα το πάμε εμείς στο 100% και βλέπουμε πως ήδη τα κτίρια, η γέφυρα κτλ. Έχουν ζωντανέψει, ζωηρέψει. Εδώ πέρα φαίνονται καλύτερα, με λεπτομέρεια, τα σχήματα πάνω στο κτίριο, επίσης τα χρώματα κτλ. Πάλι διπλό επίπεδο με δεξί κλικ στο φόντο αντιγραφή, όπου φόντο αντιγραφή, όπως λέει και ονομασία, είναι η αντιγραφή της εικόνας που έχουμε πατήσει στο διπλό επίπεδο, και θα πάμε στο color balance, προσαρμογή color balance.
παρατηρούμε πως έχουμε 3 χρώματα. Κόκκινο, πράσινο, μπλε. Εμείς θα ασχοληθούμε με το κόκκινο και το μπλε. Γιατί όσο κόκκινο θα βγάλω θα παρατηρήσουμε ότι θα έχω περισσότερο κενό μπλε. Και θα αυξήσω και το blue offset για να έχω περισσότερο μπλε. Θα δώσω στο κόκκινο εδώ, λίγο πίσω, λίγο κάτω, και στο μπλε ήδη παρατηρώ πως έχει μπλεδίσει η θάλασσά μου, έχει γίνει περισσότερο μπλε εικόνα. Πατάω OK, πάλι διπλό επίπεδο. Τέλος θα αναφερθούμε σε ένα εργαλείο. Αυτό το εργαλείο λέγεται εργαλείο αποφυγής, όπως βλέπουμε και εδώ πάνω. Θα αναφερθούμε λίγο στις ιδιότητες του εργαλείου. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει διάφορα σχήματα, επιλέγουμε όποιο θέλουμε. Εγώ θα επιλέξω το νούμερο 100. Η διάμετρος είναι το μέγεθος του εργαλείου, πόσο μεγάλο θέλουμε να είναι. Βλέπουμε ότι άμα το αυξήσω θα γίνει πιο μεγάλο το μέγεθος του εργαλείου. Η απόσταση έχει σχέση με το πόσο έμφαση θα πω καλύτερα, δίνει το εργαλείο στα σημεία, στα σποτ, σε πολύ μικρά σημεία. Συνήθως ρυθμίζεται πάντα στο 1 και η σκληρότητα πάντα ρυθμίζεται στο 0. Παρατηρούμε ότι έχει υποστεί μία μικρή αλλαγή, όπως βλέπουμε. Έχει γίνει περισσότερο άσπρο το συννεφάκι. Κάνουμε σε όποια σημεία θέλουμε. Μπορούμε επίσης να αλλάξουμε τη διάμετρο ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάτι πιο μικρό εδώ πέρα με λεπτομέρεια. Και μπορούμε να το κάνουμε σε όποια σημεία θέλουμε. Θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα σε λίγο. Και τέλος θα προσθέσουμε ένα κειμενάκι για να αναφερθούμε ότι η φωτογραφία αυτή θα δείτε στο Waterloo Bridge. Από τα εργαλεία μου διαλέγω αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι, τύπος εργαλείου TAF, που είναι το text. Θα το βγάλω κάτω αριστερά. Θα γράψω το κείμενό μου. Θα αυξήσω το μέγεθός του. Μπορώ να το κάνω να έχει έντονα πλάγια γράμματα, ό,τι χρώμα θέλω, θα το αφήσω εγώ μαύρο, τη στοίχηση όπως θέλω και να διαλέξω αυτή τη γραμματοσυρά. Μπορώ επίσης να το κινήσω. Ορίστε. Επίσης, μία άλλη πολύ σημαντική ιδιότητα είναι η συγχώνευση φανερή, όπου όταν πατήσουμε όλα τα διπλότυπα που έχουμε, άμα είμαστε σίγουροι για τις αλλαγές που κάνουμε, τα συγχωνεύει και τα κάνει ένα. Η εικόνα αποθηκεύεται ως εξής: αρχείο, αποθήκευση, και διαλέγουμε που θέλουμε να το αποθηκεύσουμε. Η εικόνα ύστερα από επεξεργασία θα γίνει έτσι ακριβώς. Λείπει το κείμενο βέβαια, αλλά έτσι είναι η επεξεργασία που θα έχει υποστεί. Σας ευχαριστώ πολύ.